Απόψε θα είναι όλα μπάχαλο, απολύτως μπάχαλο και ξεκινάμε, μπαίνουμε στο ζουμί με μια μεγάλη παλινδρόμηση. Έγινε όχι σοφαγική, από τις οποίες έχουμε μια καταγγελία που θα γίνει. Πώς πήγαμε από την άκρα δεξιά, από τα κατηχητικά του Βουλγαράκη, πώς φτάσαμε, εν πάση περιπτώσει, στην αριστερά. Μαζί μας η εθνική τραγωδός θα τη χαρακτήριζα. Μίρια Απλού. Κλάψτε μαζί μου. Κλάψτε, Θέμο μου, καλησπέρα. Καλώς σας βρήκα. Βαγγέλη μου. Καλώς ήρθες. Αυτά τα μάτια με τρελαίνουν αεροπλάνα. Τι μάτια είναι αυτά? Είμαι πλανεύτερα, αγάπη μου. Γεννήθηκα πλανεύτερα. Δεν με βλέπεις στην υπερπαραγωγή. Μίρια, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που προτείνεις. Διάλεξε την εκπομπή μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι ένα μεγάλο προνόμιο αυτό που έχουμε. Κάθε φορά όταν έχεις κάτι καινούργιο να ανακοινώσεις, κάποια στροφή στα επαγγελματικά σου, συναισθηματικά ή πολιτικά, να βγαίνεις στην εκπομπή μας και να τα λες. Με πετυχαίνετε σε μια φάση ερωτικού συγκάμματος. Μπορώ να πω ότι έχω μια συναισθηματική έτσι παλινδρόμηση, γιατί πέρασα πολύ δύσκολα ψυχολογικά. Γιατί? Είναι το πραγματικό μου όνομα, δεν είναι Μίρια Απλού, αλλά είναι Γκιώνα Προύσαλη. Για να το ξέρει και το κοινό που δεν με έχει γνωρίσει ακόμα πολύ καλά. Ξεκίνησα λοιπόν εγώ την καριέρα μου στα Λουσικά της Αχαΐας, γιατί η μάνα μου η Μπέμπα η Απλού είναι δημοτική τραγουδίστρια. Και είχαμε και ένα έτσι μπαράκι βραδινό. Το Κουιζάτο λεγότανε. Κάποια στιγμή λοιπόν, όταν έπιασα καβαλιστή τον πρώτο μου σύζυγο, τον Πίπη τον Τσιπούρα, με τον διευθυντή των φυλακών, είναι διελήθην, υπέστην σοκ, υπέστην προδοσία, υπέστην αντιπερισπασμό του είναι μου. Ήταν κρατούμενος και τον έπιασε με τον διευθυντή των φυλακών? Όχι, τον έπιασα κάτω στο προαύλιο, το σχολείο. Χαμό σου λέω έκανε, παιδί μου, θα συγκλονίζεται και το είναι μου. Κάποια στιγμή λοιπόν, δεν ξέρω, τρελαίνομαι πώς παίρνω μια βαλίτσα και μπαίνω στο πλοίο. Τότε θυμάμαι τον Ταΐγιο που ήταν για την Αμερική. Φτάνω στην Αστόρια, έψαχνα δουλειά, έψαχνα από εδώ. Ήμουν μια καστανία σήμαντη για αυτή η βόμβα του σεξ που είμαι σήμερα. Που εκρήγνει και εκρήγνεται και το ανδρικό κοινό όταν περνάω, τρίζουν τα πεζοδρόμια. Φτάνω λοιπόν και θυμάμαι ότι βλέπω μια ταβέρνα του Βοηδόμπεϊ. Μπαίνω μέσα στο Βοηδόμπεϊ, λέω δουλειά. Μου λέει λατζέρα. Γίνομαι η καλύτερη λατζέρα στη Νέα Υόρκη, του Κισάμου, και εσύ μικρή κοπέλα να τα ακούς. Ναι. Σε 2 μέρες. Τι σούβλες να γελίζω, τι ταψιά, τι πιάτα, τι. Αλλά και κάθε βράδυ που καθάριζε και το έντορο και το κοκορέτσι, έριχνε και την παπαλάμπρενα για να συγκινείται το φιλεθεάμενο κοινό της ταβέρνας. Ένα βράδυ, παιδιά. Το είχες το παπαλάμπρενα, το έχεις? Το είχα, βέβαια. Ώρες του παπαλάμπρενα. Σας το λέω και να τριχιάζω. Δεν υπάρχει τρίχα. Δεν έχω κάψει με το λέιζερ. Αλλά αν υπήρχε θα σηκωνότανε. Κάποια στιγμή λοιπόν, ένα βράδυ που λέω την παπαλάμπρα 3 τόνους πάνω, Θέμο μου, βλέπω απέναντί μου στο κλασικό καρό τραπεζομάντιλο του Δαλιανίδη ένα ψηλό με κάτι πλάτες ζενά. Λέω τρελάθηκα, λέω συγκλονίστηκε το είναι μου. Εκεί άρχισε το σύγκαμα, το εσωτερικό, το ερωτικό σύγκαμα. Βλέπω ξαφνικά να έχει στο ένα χέρι τη παλαιμπριζόλα, στο άλλο το χειρομέρι, και βλέπω μια αφράτη μουστάκανα, σαν να έχει βγει από το ρόλεϊ μόλις. Πώς το βγάζουμε δούκι από την αφράτο. Πάνω στη μουστάκανα έχει μουσταρδομαγιονέζα αριστερά, τυροκαυτερή στη μέση, τζατζίκι δεξιά. Λέω καυλοκαψουρέφθηνα. Αυτός είναι ο τύπος μου. Τον βλέπω από μακριά, δαγκώνει μία τη παλαιμπριζόλα, μία με καρφώνει, μία το χειρομέρι. Μία τη παλαιμπριζόλα, μία με καρφώνει, μία το χειρομέρι. Λέω ξανά καυλοκαψουρέφθην. Πετάγεται πάνω, πετάει τη παλαιμπριζόλα, μου λέει πώς σε λένε κομμενάρα μου. Λέω Μίρια με σένα. Μου λέει Ευάγγελος Μεϊμαράκης. Το κόστος σε ό,τι θα δείξουμε μέχρι σήμερα δεν ξεπερνάει τα 4 ευρώ. Αυτό έχει 8 ευρώ. İki saat koşturup geleceğiz. Ne var bunda? Tamam peki, sırası değil, haklısın. Hadi hep birlikte gidelim. Hadi hep birlikte gidelim. Çekil! Armin, kızım! Yahu dur! Allah Allah! Sakin ol, burada yoklar. Ona söyle, ona söyle. Ona söyle, ona söyle. Τσίρκο σημαίνει άγρια θηρία. Κάτσε κάτω! Κάτσε κάτω! Παρακαλώ, καθίστε κάτω. Ακροβάτες, φώτα. Εξευτελίζουμε στα μάτια του ελληνικού λαού το μέσο μιας δικτής. Έτσι δουλεύουν οι δημοκρατίες. Χίλιδα μαστάς.
Κύριε συνάδελφοι, σας παρακαλώ να ολοκληρώσει. Που επιβάλλουν τα στερήσεις των επί των λεόντων και των τίγρεων. Τι χειροκροτάτε! Τσίρκο σημαίνει ένα θέαμα όπου τα πλέον απίθανα γυμνάσματα γίνονται πραγματικότητες. Σουλίδου Σταυρούλα. Όχι, ναι, όχι, ναι. Κάνατε η αναπνοή του θεατού όταν παρακολουθεί τα ραντεβού στα σκηνιά. Είναι δημοκρατία. Είναι μια πραγματική επανάσταση. Αυτό είναι πραξικόπημα. Αυτό είναι άνω ποταμών. Τα χούλα χουπ. Έτσι λειτουργεί το κοινοβούλιο, έτσι λειτουργεί η δημοκρατία. Τα παιχνίδια με το θάνατο. Η σωτηρία της χώρας δεν τελειώνει σήμερα. Ή τον άνθρωπο βλήμα. Αλλά το τσίρκο είναι μια παράδοση στον κόσμο του θεάματος. Και δικαιολογημένος έχει τους πιστούς. Δίκασης της παραπάνω υπόθεσης στο ΔΕΚ και εν αναμονή του κατά πάσα πιθανότητα εξοντωτικού για τη χώρα προστίμου σε μια περίοδο μάλιστα βαριάς οικονομικής ύφεσης και μείωση των εισοδημάτων. Wow! Έλα πάμε τώρα να γλυκαθούμε, να γλυκαθούμε. Αλήφοντας. Και μεταφορικά. Κατεγνάκη μου τι κάνει, όλα καλά. Πώς σας φαίνεται η ιδέα της σοκολατοθεραπείας, γίνεται και σε άνδρες? Μπορεί να γίνει και σε άνδρες. Μας φαίνεται πάρα πολύ ωραία Κατερίνα καταρχήν. Για χαλάρωση θα το κάνεις μία φορά την εβδομάδα. Αλφάρι. Εξαρτάται το πόσο προσέχει και κάνει και τη θεραπεία. Μπράβο ρε Κατερίνα. Κατερινάκη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλει να το φάει. Όχι, όλο. Θα μας την αφήσει το πώς είναι τώρα, έτσι. Κρατάω την έκφραση της Τρόικας περί ελκυστικών εργαζομένων. Ότι οι εργαζόμενοι, λέει, με 2-3 δεν είναι ελκυστικοί στους εργοδότες. Την άλλη φορά να προσλαμβάνουν με μπικίνι. Όχι με μπικίνι, άμυστους να προσλαμβάνουν, γιατί φαίνεται ότι αυτός είναι ο πιο ελκυστικός εργαζόμενος. Ο πιο ελκυστικός εργαζόμενος είναι αυτός ο οποίος δεν παίρνει μία, από ό,τι καταλαβαίνω, με βάση τη λογική της Τρόικας. Περφέκτο! Αυτή είναι η δυσκολότερη στιγμή της ζωής κάθε γονιού, υποθέτω. Παρόλα όσα περάσαμε, άξιζε τον κόπο. Ναι, ας κάνουμε άλλο ένα. Είναι το πιο σπουδαίο πολιτισμικό αυτό που να πει στη διακοπή σου. Μπορεί να γυρίσει να το δεις, θέλω να μου πεις. Ναι. Κάντε να κάτι, μισό λεπτό, ζαλίζω μου παιδιά. Τόσο πολύ? Δώσε μου το 3. Μήπως έγκυος? Ζαλίζω μου παιδιά. Μήπως έγκυος? Χουρρά! Τον Ιούλιο παντρεύομαι. Παντρεύεσαι με άνδρα? Αυτή την πρώτη φορά, ναι. Όχι, Αντρέα, δεν το δέχομαι αυτό. Τι θα πούν τα παιδιά, η νεολαία μας, πού είναι τα παιδιά που θα βγάλετε, τι θα τους πείτε ότι έχετε άντρα. Είναι να τρελαίνεσαι, Αντρέα. Αντρέα, είσαι εμετικός. Το κάνεις ψιλορεύομαι. Καλά δεν τρέπεσαι, δεν καλά, έχεις βγει για φαΐ με την έτσι και αυτή ψιλορεύεται. Η κοπέλα ψιλορεύεται. Θέλω να το δω αυτό. Το έχω εδώ. Στο στικάκι σου. Είναι το δεύτερο χειρότερο που μπορεί να σου τύχει, είναι μια κοπέλα να ψιλορευτεί. Το πρώτο να το συζητάμε. Κατεβαίνουν οι πληροφορίες κατευθείαν και ειδού λοιπόν μπαϊτούς ο νέος Παντελίδης. Γυρίζω πλάτη έτσι να μη σε κοιτάω. Καταλαβαίνω πως βρωμάς όταν μιλάς. Μέσα μου ξέρεις σε θαυμάζω που μπορείς και να γελάς. Ξεφτύλα, κοίτα να δεις. Και εκεί που νόμιζα πως είχα δει τα πάντα, χαμογελάς
και φαίνεται λίγο κοιμάς. Ελπίζα να πληθείς θα πας μαζί στο στόμα με φιλός. Ψιλορεύομαι και κομμεντεύομαι. Να ξέρεις πόσο χαίρομαι που το ζήσα μαζί σου και αυτό. Ψιλορεύομαι. Εντάξει, κοιμάται και από πάνω, ξέρεις, και τα γραφουρά σιγά. Σου βγάλα έξω για φαγητό. Ψιλορεύομαι. Μου λες και εγώ παιδεύομαι. Να ξέρεις πόσο χαίρομαι. Ξέρεις τι παρατηρώ τώρα στο βίντεο? Τι έχεις, ποιος σου πλήγωσε? Έχεις 2 δάκρυα στα μάτια σου. Αυτό είναι τατού μόνιμο κανονικό? Ναι. Για βγάλε λίγο τα γυαλιά να το δω. Δεν ακούω. Εσύ, κάτσε, περίμενε. Εσύ είναι ίδιος ο Τσίπρας. Δηλαδή, πραγματικά ο Τσάβες να σε έβλεπε, δεν θα μπορούσε να ξεχωρίσει ποιος είναι ποιος. Είναι επειδή πίνω Τσίπρα πολλά. Πες κάτι για μας τώρα, έτσι που μας βλέπεις τους 3. Έλα, ό,τι σου βγει. Θα δώσουμε λίγο καιρό να το σκεφτεί. Δεν χρειάζεται. Το έχει πανεύκολα. Για πες. Να ξεκινήσει να λέω. Έλα, ναι, ό,τι θέλεις. Εμείς έχουμε χιούμορ. Λοιπόν, ξεκινάω και μπαίνω και μιλάω για το θέμα και το βερί. Μη γελάς, μωρή. Δεν πρόκειται ποτέ να σταματήσει αυτό που κάνει ο Τούσης. Και όλοι λένε, τα σπάει ο... Είπα να μην βρίσω και να το αφήσω. Με ακούνε και μικρά παιδιά εκεί πίσω. Από την κάμερα αυτή που σας τραβάει. Και αυτή, τον Τούση που κοιτάει. Και έχει πάνω το 3. Φιλάκια πολλά, με λατρεία και τα γυαλιά στο κεφάλι. Δεν ξαναχώνω πάλι. Έλα, καλά, εντάξει, είσαι... Έχεις ταλέντο. Για τη Δούλτσα δεν είπες τίποτα, Για μένα δεν είπες τίποτα. Δεν έχεις καμία έμπνευση. Είπα μωρή, εντάξει, μπορεί να ταυτιστεί με αυτό. Oh no. Just wanna live while I'm alive. It's my life. Την καρδιά. Ερετίζομαι. Και στις νέες προκλήσεις του Ηλία Κασιδιάρη, ο οποίος μιλώντας στα εγγένεια χαρακτήρισε προκλητικά Το δεύτερο αναγραμματισμό και παίζουμε με τον Ευρωημάντα. Πάμε να σκεφτούμε από τώρα. Έλα, μ' ακούς? Γιατί το έβγαλες? Θέλω να σου πω τη λέξη. Λοιπόν, η λέξη που ψάχνουμε είναι πουτσαράς. Μη γελάς, ρε. Φτιάξε τα μαλλιά σου. Έχεις γνωρίσει κάτι τέτοιο? Λοιπόν, φίλες και φίλοι, φτάνουμε στο τέλος. Κοιτάξτε, Μην μιλάτε τώρα στην αυλή του κρεματιού. Το παίρνετε από πίσω. Το παίρνετε από πίσω, λοιπόν. Ακούστε, το πρόβλημά μας είναι... Το παίρνετε από πίσω. Δεν είναι ούτε παίρνω πίσω ούτε παίρνω μπροστά. Δεν το παίρνετε από πίσω. Δεν μπορεί να γίνουν εξαιρέσεις. Shut up. Και περιέργεια πώς θα είναι η Δέσποινα Βανδύ σε ρόλο παρουσιάστριας, έτσι. Όταν είχαμε καλεσμένη εδώ την Τζορτζίνα, ήταν πάρα πολύ ενθουσιασμένη με το κομμάτι αυτό. Είναι σε παγκόσμια παρουσίαση. Φύγατε ειδικά λοιπόν σήμερα. Πού είναι η μπανάνα? Πού είναι εδώ η Τρόικα? Εμείς απαντούμε με το τραγούδι του Αλέξη Τσίπρα. My Alex. My Alex.
Αγόρια μας, φύγαμε. Απελευθερώθην η πιπελόγατα, το καψουροθήλικο, η σεξόσοβα. Ναι, υμνήστε με την καυλοθύελα, το καυλοτσουνάμι σας έρχεται. Συμφέρον πιο πολύ και από το πετρέλαιο και από το υγράριο στην κρίση. Εκμεταλλευτείτε με όσο είναι καιρός. Πάμε μαέστρο μου, μια και είμαι δίπλα από τη Βουλή, από το βήμα μου, να κάνω την πολιτική μου τη διαμαρτυρία. Ανοίξτε το γουδί. Φέρτε τις κρεμάλες. Κάντε μνημόσυνα στο μνημόνιο. Πρώτο, δεύτερο, τρίτο, 208, 2834 και του Παλίν. Τέρμα ίσα πεγιόκυλιαβες, φενιζέλι σαμαραβές. Τέρμα σ' όλα τα τσουτσέκια που μας τα κάναν τσουρέκια. Τα παλάκια μας, τα παλάκια μας, κάτω βρε τα χέρια επιτέλους απ' τα παλάκια μας. Ψήφισα το Τσίπρα, δεν πληρώνω λίτρα. Ψήφισα Αλέξη, ναι, στην κουρούνα τη Μέρκελ να της βρέξει. Και Τσίπρα, Τσίπρα παγωτό και ασπέσω στο κρεμό. Σαν σουλιωτήσα θα βγω. Εδώ είναι ο Σάλογος με τον Αλέξη τον απλάρχηγο. Τον Αλέξη μου, το παιδερό το σεξι μου. Εψήφισα Αλέξη. Δώστε τα πασχαλινά. Αλτισί. Κι ο κόλος μου ας φέξει. Απεταξάμε τη μιζέρια. Μίρια. Μπράβο Μίρια, Μίρια. Και ξαφνικά χθες το βράδυ η Τρόικα ανακάλυψε νέα τρύπα 555 εκατομμυρίων ευρώ στο πακέτο των μέτρων ανάβοντας φωτιές στο οικονομικό επιτελείο. Όλοι μαζί για έστω μία φορά στο 14727 από τώρα! Ο μικρός Κωνσταντίνος έκλαψε στην παράσταση αφού όταν μπήκε στην κολυμπήθρα δεν έκλαψε καθόλου. Ο μικρός Κωνσταντίνος έκλαψε στην παράσταση αφού όταν μπήκε στην κολυμπήθρα δεν έκλαψε καθόλου. This is good. Δίπλα στον εργαζόμενο λαό, το συνταξιούχο, το νεολαίο, τον ελεύθερο επαγγελματία, τους οποίους έχετε κατακλεουργήσει. Η τρικομματική σας κυβέρνηση βρίσκεται σε πλήρη διάσταση. Εκείνη μόνο ξέρει, ας την λέει. Εκείνη μόνο ξέρει, ας την λέει. Και έτσι έχουν ονομάσει το γυναικείο εδίο. Κόλπος ή κολεός, ναι. Το αντρικό εδίο. Το αντρικό εδίο. με έναν πομπόδι τρόπο να εξαγγέλει
ελέγχουν στις τριτοβάθμιες συνδικαλιστικές οργανώσεις. Πασεγγές, Γεσάσες, Συνάς. Για κάτω αυτό που όταν ήσουν 4 χρόνια μαζορέτα στον Ολυμπιακό, μαζορέτα τώρα στην εθνική ομάδα. Ναι, συνεχίζει στην εθνική Και ομάδα. δημοσιογράφος και χορεύτης στο Σφαγιανάκι και έχει πάρει και κάτι τίτλους σε κάτι πρωταθλήματα χορού. Λοιπόν, κοιτάξτε τι κάνει. Κάνε μου αυτό το. Έλα, σε παρακαλώ. Να σηκωθώ όρθια. Ναι, βέβαια, όρθια. Γιατί μπορώ και έτσι. Έτσι το κάνω και εγώ. Μπορείς να έρθεις σε παρακαλώ εδώ. Ναι. Ο φακός είναι εδώ ή εκεί που είναι καλύτερα. Για να δείτε γιατί έπρεπε να την πάρουμε οπωσδήποτε πούμε χρόνια πολλά. Λοιπόν, μισό λεπτάκι. Πρόσεχε όμως. Θα πω από εδώ ή από εκεί. Out. Αυτό είναι χορευτικό. Μπράβο Κατερίνα, χρόνια πολλά. Να ζήσεις Κατερίνα και χρόνια πολλά. Λαμπάδα. Δεν πονάς καθόλου. Αυτά μαθαίνει η Σχολή Δημοσιογραφίας του Αντένα. Συγχαρητήρια και από τον κύριο Θέμο. Θα σου δώσω ίδιο στο γραφείο. Τι έκανε, παρακαλώ. Τα παιδιά όταν ήμουν στη σχολή πάντα ξέρανε ότι έκανα κάτι και όλοι μου ζητούσαν Κατερίνα, πότε θα μας κάνεις αυτό. Όπως και όταν ήμουν μαθήτρια στο Λύκειο, χειροκροτάγανε. Πώς Κατερίνα αυτά τα πράγματα, τα οποία πώς θα το χαρακτηρίζεις αυτό που έκανες το. Πώς λέγεται αυτό? Ένα απλό Batman. Πιο πολύ hip hop θα χορεύεις. Ναι, hip hop. Μ' αρέσει πολύ oriental. Χορεύουμε και καλό. Και εγώ το έχω αυτό, Εδώ σταματάει. Συζήτηση. Γιατί? Να έρθετε στο Νότι, το έχω πει. Έχουμε μια μουσική που την είχαμε ετοιμάσει για την Ηλιάκη. Ναι. Γίνεται να τη βάλουμε και να το καλύψουμε. Πού είναι η μουσική, έχεις τη μουσική της Ηλιάκη? Έλα, δύο κινήσεις. Έλα Κατερίνα, δεν ξέρεις τι μουσική. Ναι, μπορείς. Για να δω. Αμάν, τι βάζεις εδώ. Όχι. Είσαι πολύ καλή. Έλα, σίγουρα. Όπα, να τα. Γι' αυτό είναι το όλα. Όλα μπάχαλο φέτος. Άρε παιδί, σε έκανε άνθρωπο. Σε μάλεψα από τη ρούλα. Πάει Διάκη τώρα, δεν θα μας ξαναμιλήσει. Έλα, τριλάρα. Φοβερή κορίτσι μου, είσαι φοβερή. Τι κάνει η σχολή του Αντένα. Μπράβο, συγχαρητήρια σε όλους τους καθηγητές. Στο Νότι Σφαγιανάκι παρακαλώ, κάθε Σάββατο, κάθε Παρασκευή. Θέμα είσαι καλά γιατί σε βλέπω λίγο να αρρωσταίνεις. Κατερίνα, έχεις ανάψει φωτιές εδώ. Έλα, θέλεις λίγο αέρα. Λίγο αέρα. Συγγνώμη. Εντάξει. Καλά, μπράβο. Μπράβο, Κατερίνα, μπράβο. Πάρα πολύ ωραία. Σε ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά σου είπα. Είχε και γενέθλια κάποια στιγμή τώρα. Μήπως να δώσεις μετά τα γενέθλια. Θα σε καλέσω. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα διάλειμμα νομίζω, Θέμο. Ένα μικρό διάλειμμα και επιστρέφουμε αμέσως μετά. Φέρτε τα χάπια μου! Κάπα το πρώτο γράμμα. Τι μπορεί να σχηματίζεται? Κάπα ρο, κάπα αλφα, κάπα ύψιλον ή κάπα γιώτα. Μια λέξη που όλοι γνωρίζουμε. Δεν είναι δύσκολος ο γρίφος για το ξεκίνημα. Προσοχή φίλες και φίλοι στην ορθογραφία. Και φυσικά στον αριθμό των γραμμάτων. Ναι, γεια σας. Τι κάνετε κυρία Λουμπέσκου? Μια χαρά. Λέγομαι Αναστασία. Μάλιστα. Και θα ήθελα να μάθω για την προηγούμενη ζωή μου. Ζούσατε πριν από τη ζωή αυτή και είχατε αρκετά προβλήματα με την υγεία σας. Με τον απνευστικό σας, με τον καρδιακό σας χώρο, με το κυκλοφορικό σας, με τη μέση σας, με πονοκεφάλους, με το ένα μάτι σας. Είχατε διάφορα προβλήματα.
Αν μετά από 2 χρόνια σχέσης με έπιανες στο κρεβάτι με τον κολλητό σου, πώς θα αντιδρούσες? Δεν μπορώ να σας πω, λέγεται. Βάλτε ένα συνεχόμενο μπιπ να ακούσουνε. Μπήκε. Μπήκε, ναι. Τι θα έκανες? Τον γαμούσα. Τον γαμούσα. Παιδιά, υπάρχουν και πολλοί άστεγοι που δεν σκεφτόμαστε. Καλά, εντάξει. Μιλάμε τώρα για ανθρώπους που πραγματικά έχουν σπίτια. Οι άστεγοι δεν έχουν και ένα κεραμίδι πάνω από το κεφάλι τους. Εγώ σου μιλάω όμως για αυτούς που έχουν σπίτι και βλέπουν τις περιουσίες τους να καταστρέφονται. Εκεί είναι το δράμα. Οι άστεγοι δεν έχουν και ένα κεραμίδι πάνω από το κεφάλι τους. Εγώ σου μιλάω όμως για αυτούς που έχουν σπίτι και βλέπουν τις περιουσίες τους να καταστρέφονται. Εκεί είναι το δράμα. Κυρίες και κύριοι, πάμε. Ακούς τι γίνεται στο Κερατσίνι? Τι φτωχολογιά υπάρχει? Δεν είναι το Κερατσίνι πέρας, στο Κολονάκι, να παραγγέλνεις τα μπιφτέκα σου? Έχεις πάει στο Κερατσίνι να δεις τι γίνεται? Εγώ δεν έχω πάει στο Κερατσίνι. Βέβαια. Αλλά μου είσαι στα βόρεια προάστια. Εγώ πέρα στα βόρεια προάστια. Στα βόρεια προάστια στις Εκάλες και μου λες. Ναι, και σε Εκάλες σήμερα Εκοσφάλους και μου λες για Κερατσίνι. Ψεύδεσαι. Σε ρωτάει για το Κερατσίνι, πήγες ποτέ να δεις τι γίνεται? Και στο Κερατσίνι. Να το πάρεις από το χέρι τον κύριο Γεωργιάδη και να πάτε εκεί να δείτε τι γίνεται. Είσαι φτωχός εσύ, Ναι, βέβαια. Ναι. Στο Κερατσίνι έχεις πάει ποτέ να δεις τι γίνεται, τη φτώχεια? Το έχω περάσει από το Κερατσίνι. Τη μισέρια του κόσμου. Τα πάντα. Τι τα πάντα? Τα πάντα όλα. Κύριε Πρόεδρε, οι γυναίκες παίζουν σημαντικό ρόλο στη ζωή μας, το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Έχουμε 2 λεπτά ακόμα. Μάγδα, τι ρωτάνε οι γυναίκες? Πρόεδρε, εγώ όχι απλώς θα σας πω, αλλά θα σας δείξω. Για να καταλάβετε τι κάνουμε τόση ώρα. Όπως ολόκληρος. Κόκκινη τηλεόραση για τα αγοράκια, ροζ για τα κοριτσάκια. Όπα, τι είναι παιδιά? Να το, μπήκε μέσα. Η ροζ είναι LSD για τα κοριτσάκια. Είναι κουκου. Α, πού ήσουν πουλάκι μου? Ήμουν στην Ολλανδία. Άμστερνταμ. Μήπως ήσουν σε τίποτα coffee shop? Όχι, δεν ήμουν καθόλου. Μήπως ήσουν σε τίποτα coffee shop? Όχι, δεν ήμουν καθόλου. Στο σκοπό. Oh, man. Και νερό. Έχετε και μαύρο? Έχετε και μαύρο? Έχουμε και μαύρο. Αν έχετε μαύρο, προτιμώ μαύρο. Αν μπορούσα να διαλέξω κατακτητάς, θα προτιμούσα να είχαμε ενετούς, φεράγους, είναι άλλη ποιότητα. Έχουμε παιδεία, φινέτσα, κουλτούρα. Έχουμε παιδεία, φινέτσα, κουλτούρα. Don't criticize it. Και πρέπει όλα αυτά να κοιτάς και στο καθρεφτάκι, να κοιτάς τον από εκεί καθρέφτη και όλα αυτά να γίνονται ένα και να μπορείς να οδηγείς. Oh, man. Είναι Ελένη ψυχούλη μαζί μας, δεν έχει πλάκα τελικά. Νομίζουν ότι είσαι ταυτισμένη με το φαγητό, ότι είσαι σεφ ή κάτι τέτοιο. Ναι, πολλές φορές μου λένε. Η κυρία ψυχούλη σεφ. Δηλαδή είναι τόσο αστείο, ξέρεις. Είναι αστείο από πολλές πλευρές. Πρώτον, γιατί είμαστε στη φάση τώρα που λέμε κάτω η χούντα των σεφ. Ξέρεις ότι αυτή έπεσε είναι. Η χούντα. Έπεσε, έχω να σου ανακοινώσω. Έπεσε η χούντα των σεφ. Δόξα τω Θεώ, Παναγίτσα μου, γιατί και εμείς οι σαβουροφάιδες ζούσαμε ένα καθεστώς δικτατορία. Γενικά υπήρχε μια δικτατορία, την οποία ήρθε και τη διόρθωσε η κρίση τώρα με τη γαστρονομία. Πολλές δικτατορίες υπήρχαν,
διορθώθηκε και αυτή, εν πάση περιπτώσει. Οι μισοί σεφ είναι άνεργοι, έχουν φύγει στο εξωτερικό και καλά κάνουν για να μας προωθήσουν λίγο προς τα έξω. Και μετά, ξέρεις, όλο αυτό το ότι δεν έχει πια ο κόσμος λεφτά, δεν υπάρχουν πια τα εστιατόρια τα ακριβά, άρα ο καθένας μας τρώει ό,τι θέλει. Να σου πω, μπουρδες φάγαμε. Πάρα πολλές. Και τις πληρώσαμε και τρελά λεφτά. Το ήξερες εσύ, ήσουν και εσύ θύμα? Εννοείται, παιδί μου. Εννοείται ότι το ήξερα. Δηλαδή, ποιος δεν το ήξερε? Θα σου πω μια πολύ ωραία ιστορία. Πριν, εν μέσω, στη χρυσή εποχή του lifestyle που λέμε, είχαμε πάει, είχε μόλις έρθει τότε το σούσι. Οι Αθηναίοι τότε άρχιζαν να τρώνε το ομό. Θα άρχιζαν, δεν το ξέραν. Ναι. Σε λίγο τι θα τραβήξαμε με το σούσι, να σου πω, βιώματα τρομερά. Και πάμε που λες, γιατί ο Μέρλος που τον έχετε φέρει και στην εκπομπή σας και είναι κολλητός μου, μας κάνει ένα τραπέζι ένα βράδυ και έχουμε καλέσει και φοβερούς επώνυμους, δεν μπορώ να πω ονόματα, αλλά τους ξέρετε όλοι σας. Πηγαίνουμε λοιπόν στο εστιατόριο το οποίο μόλις άνοιξε. Παραγγέρνει ο Μέρλος όλα τα ομά. Αλλά όταν σου λέω το ομά. Το σουσάδικο το πρώτο του Κολονακίου, εκεί που άφηνε στο μισθό σου και έλεγε θα πέρασω για το αλλά όχι τότε λιχτό με το ρύζι. Ήρθε το καλάθι του ψαρά, κανονικά στο τραπέζι. Το ψάρι, παιδί μου, με μπακλαβαδοτό κομμένο από πάνω. Και το τρώγατε έτσι? Λοιπόν, εμείς το τρώγαμε. Αλλά οι κύριοι, οι οποίοι ήταν στο τραπέζι μας, είχαν πάρει και ένα ουίσκι, ξέρεις τότε τα 12άρια, το συνδύασαν μαζί. Κάτι χαζοέφαγαν, κάτι τεμπούρες. Η τεμπούρα τώρα, και για όσους δεν ξέρουν, είναι κάτι σε κολοκυθάκι τηγανιτόλα γιαπωνέζικα. Και αφού τρώνε, ας πούμε, φωνάζουν το σεφ, συγχαρητήρια καταπληκτικά, φωνάζουν τον ιδιοκτήτη. Επίσης πάρα πολλά συγχαρητήρια και βγαίνουμε έξω. Λέω, ωραία, πήγε η βραδιά, αφήνουν και ένα τρελό μπουρμπουάρ του τύπου 100 ευρώ σήμερα. Και με το που βγαίνουμε στο πεζοδρόμιο λένε, λοιπόν, και τώρα πάμε να φάμε. Πάμε λοιπόν στην Εκάλη, σε φοβερή βίλα του Γιάνγκου Δράκου. Ο κύριος εννοείται ότι δεν ήξερε να ανάβει τα φώτα. Αυτά όλα ήταν το lifestyle. Είχες ένα σπίτι το οποίο δεν το χρησιμοποιούσες, έτρωγες ένα φαγητό το οποίο δεν σου άρεσε. Έπρεπε να πηγαίνεις σε συγκεκριμένα εστιατόρια για να σε δουν συγκεκριμένοι άνθρωποι. Και έλεγες και τι ωραία που είναι όλα και πόσο μου αρέσουν και τα προλαμβάνω. Εννοείται αυτό. Λοιπόν, και μπαίνουμε που λες στο σπίτι ψηλαφώντας, κατεβαίνουμε με τις μαρμάρινες σκάλες, ανεβαίνουμε μαρμάρινες σκάλες, βρισκόμαστε σε ένα καμαράκι ένα επιμισό με γιαγιά με τσεμπέρι μαύρο μπροστά σε μπαράκι με τηλεόραση τσέπης, pocket, έβλεπε η γιαγιά, η οποία ήταν η Μανούλα. Και της λέει, μαμά, βάλει μας να φάμε. Και βγαίνει χαρτοπετσέτα, μην πω τη μάρκα, καθημερινή, με φέτα επάνω και παξιμάδι. Και τρώνε αυτοί οι άνθρωποι και ευχαριστιούνται και φρένει την ψυχή τους. Και εκεί, εγώ τότε δεν ήμουν μέσα σε αυτή τη δουλειά. Αλλά το έβαλα τάμα. Δηλαδή, όταν μπήκα σε αυτή τη δουλειά, λέω, αυτό που μας χρειάζεται είναι να φέρουμε την περηφάνεια της φέτας, ρε παιδί μου. Δηλαδή, εμένα με συγκίνησε το ότι αυτοί οι άνθρωποι που τους ήξερε τότε όλη η Ελλάδα, εξακολουθεί να τους ξέρει, κάναν όλο αυτό που έκαναν, αλλά στο βάθος της ψυχής τους δεν είχαν σκοτώσει, ας πούμε, τη φέτα της γιαγιάς. Η φέτα στα αλήθεια είναι ωραίο τυρί. Η φέτα είναι ένα από τα καλύτερα τυριά, θεωρώ εγώ. Αχ, και με καρπούζι το καλοκαίρι, Και με ντομάτα και με πεπονάκι. Γυρίζω σκέψεις και ποτάμε στο κεφάλι. Φτάνει, σου λέω αρκετά. Είσαι το πριν και το μετά. Νίκησες πάλι. Εκεί κάναμε κάποιους μονολόγους που σκηνοθέτησε ο Ένκιο Εφεζολάρη, του Σάκη Σερέφα, που ήταν δύο μονόλογοι. Ο ποντικός έπεσε και έσπασε το εντέρωσικο το φλεμούνο. Εγώ έχω φοβερή υπομονή. Δεν σου φαίνεται, ρε Μαρία? Δεν μου φαίνεται, όχι. Εγώ νομίζω ότι εσύ ακομονή, εσύ και η υπομονή δεν έχει εξαιρετηθεί. Όχι, έχω πάρα πολύ υπομονή. Όχι, έχω υπομονή πολύ. Τι ακούσατε, ρε παιδιά? Λοιπόν, πάμε να δούμε τις τρεις καθιερωμένες περιοχές από διάφορες πόλεις της χώρας. Να πούμε πρώτη την Ύδρα, η οποία Ύδρα έχει κάποιες τοπικές νεφώσεις αυτήν την ώρα, πάνω την Ύδρα, χαμηλές νεφώσεις όπως λέμε. Και
Και τέλος, να θεωρήσουμε ότι κάποιες αποκρατικοποιήσεις και να δεχτούμε είναι σωστές. Είναι αυτό το οποίο είναι αυτές οι αποκρατικοποιήσεις. Να τσακωθούμε και για τιμωρήσεις, αλλά να πάμε στο σημείο και να πούμε ότι αυτές οι αποκρατικοποιήσεις... Να πάω να αποδεχτώ αυτό το πολύ ωραίο κορίτσι, την Κλέλια. Έχουμε συνδεθεί με τη Μίνα Καραμήτρα, Μίνα... Was this music, the most incredible music, and you and me, Harry, running your shop. I woke up with tears in my eyes, and I knew. Sorry, what are you going on about? We're going to reopen the Three Brothers. Brilliant. Έχεις ακούσει το έλαβα που μου να σου δείξω τα βαμπελοχωράφα μου? Κάτι έχει πάρει τα αυτή μου. Το έχεις ακούσει εσύ? Όχι. Γιώργος Χωραφάς λοιπόν, ο οποίος ο άνθρωπος τώρα δηλαδή στην αρχή ανακάλυψε την Αμερική. Έτσι. Δυστυχώς. Ως ας πούμε Χριστόφορος Κολόμβος. Εδώ τώρα ξαναανακαλύπτει την Αμερική. Βρίσκοντας τον Έλληνα, ο οποίος είναι παντού και πουθενά χώνεται, επιβαίνει μια ταινία η οποία πρέπει να πούμε μια ταινία δώρο για την Ελλάδα και σε ευχαριστούμε ειλικρινά πάρα πολύ και εσένα και τους άλλους επειδή δημιουργήσαν και θα πούμε συνέχεια ποιοι την έκαναν. Το όνομα Παπαδόπουλος και Σία θα ταξιδέψει. Ναι, θα ταξιδέψει. Παλιότερα είχε ταξιδέψει ένα άλλο Παπαδόπουλος και Σία, εκείνη όταν CIA. Εδώ δεν έχει καμία σχέση. Είναι Παπαδόπουλος και Σία και είναι μια πολύ κλασική ιστορία. Να πούμε δύο λόγια όσους δεν τη γνωρίζουν. Είναι ένας Έλληνας, έχει πετύχει, το λέω πολύ γρήγορα, τα έχει όλα, είναι δισεκατομμυρίουχος στο Λονδίνο, μπαίνει στο χρηματιστήριο, τσακίζεται, φτάνει στο 0 και λίγο πολύ αυτό το πράγμα αντανακλά αυτό που συνέβη χοντρικά σε όλη την Ελλάδα. Είναι μια μεταφορά πολύ σωστή. Ναι. Και στο χρηματιστήριο μπήκαμε όλοι, γίνανε ιστορίες κτλ. Τα λεφτά φύγανε, τώρα όλοι τα πει. Τη σημασία έχει όμως το μήνυμα που πέρασες είναι τόσο σημαντικό, δηλαδή δεν είναι απλώς μια ταινία, ώστε προβλήθηκε στο Ευρωπαϊκό. Στο Ευρωκοινοβούλιο. Στο Κοινοβούλιο, ναι. Και νομίζω ότι είναι η ώρα να σε αφήσω να μιλήσεις. Ναι, όντως μπήκε. Είναι η ώρα να το βουλώσω. Μπήκε στο Κοινοβούλιο αυτή η ταινία έτσι σαν ένα δώρο για το Κοινοβούλιο με τον Ευρωβουλευτή Κουμουτσάκο, ο οποίος ήταν σαν το άλογο της Τρίας που το έβαλε μέσα. Ο Κουμουτσάκος. Έβαλε την ταινία στο Κοινοβούλιο και ξαφνικά φάνηκε αυτή η ταινία που βασικά μιλάει για καρδιά, για αγάπη, μιλάει για σχέση, μιλάει για οικογένεια. Όλα αυτά είχαν ένα πολύ περίεργο αντίοιχο σε αυτό το χώρο που ήταν όλα τα θρανία και οι ευρωβουλευτές. Και αυτό που συνήθως πετάνε ο ένας στον άλλο, πετάνε αριθμούς, νούμερα, αντιθέσεις, negotiations, διαπραγματεύσεις, lobbies, πράγματα. Και εκεί πέρα χάρηκα τόσο πολύ να προβληθεί αυτή η ταινία. Όπου έγινε για να καταλάβουν τι είναι η Ελλάδα. Όχι, έγινε ταινία. Έγινε να καταλάβουν τι είναι ανθρωπιά. Μας έχουν πολύ παρομοιάσει μόνο με τον Τζίτζικα. Αλλά σε αυτή την ταινία τι βλέπεις? Βλέπεις ότι είναι δύο αδέρφια. Ο ένας είναι εντελώς μυρμήγκι, έχει αγγλοποιηθεί, ούτε μιλάει, ούτε μιλάει ελληνικά, ούτε χορεύει, ούτε τραγουδάει, ούτε. Έχει αγγλοποιηθεί, αλλά έχει Rolls Royce, έχει τα πάντα. Και όταν τα χάνει, βλέπει ότι αναγκάζεται να φωνάξει τον αδερφό του, με τον οποίο έχει μαλώσει. Που είστε εσείς ο Έλληνας. Που δεν έχει αγγλοποιηθεί. Έχει παραμείνει Έλληνας και έχει παραμείνει τζιτζίκι. Αλλά το να είσαι τζιτζίκι δεν πάει να πει ότι είσαι τεμπέλης, γιατί θέλει πολλή δουλειά να είσαι τζιτζίκι και καλό τζιτζίκι. Είναι κουραστικό. Αλλά είσαι τζιτζίκι, εντάξει. Στο τέλος της ιστορίας όμως, το τζιτζίκι περνάει κάτι στο μυρμήγκι που χωρίς αυτό δεν έχει ζωή το μυρμήγκι. Το μυρμήγκι πρέπει να χορέψει.
παρακαλώ. Όπα, όπα τα μπουζούκια, όπα και όπα γράμμας. Η ζωή μας τα χαστούκια, με το γλέντι τα ξεχνάς. Όπα, όπα τα μπουζούκια, όπα και όπα γράμμας. Η ζωή μας τα χαστούκια, με το γλέντι τα ξεχνάς. Το μυρμήγκι, αυτό που χρειάζεται είναι να χορέψει λίγο. Αλλιώς δεν έχει. λίγο, να χαλαρώσει, να έχει μια Όχι ζωή. να μετράει εκεί όλη τη μέρα τα λεφτά. Γιατί μας έχουν βάλει, σε όλο τον κόσμο, όχι μόνο η Ευρώπη, μας έχουν βάλει όλο και πιο πολύ να γίνουμε μυρμήγκια. Όλο για παραγωγή, όλο για ανταγωνιστικότητα, όλο για αυτό μιλάμε. Πού είναι η ζωή πια? Τι έχει γίνει? Η κυβέρνηση πιάνει ορισμένους ανθρώπους οι οποίοι υποτίθεται ότι έχουν κάνει κάτι παράνομο, άρα εσείς τους καταδικάσατε εκ των προτέρων και με... Αυτό είναι ερώτηση. Και αγνοείτε... Επειδή κάνουμε την ίδια δουλειά δεν είναι ερώτηση αυτό. Θα με απολύσετε κιόλας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μαγκές όχι σε μένα κύριε. Ελπίζω να μην με απολύσετε τώρα. Να μ' αφήσετε μέχρι να πάρω. Να μ' αφήσετε να πάρω σύνταξη και μετά να μ' απολύσετε. Να σεβαστείτε και εσείς τη δική μας δημοσιογραφική καριέρα. Και εσείς να σεβαστείτε τη στοιχειώδη λογική του ανθρώπου, ο οποίος πάει στο δικαστήριο χωρίς να καταδικάζεται εκ των προτέρων. Θα μου αποδείξετε τι εννοείτε. Θα μου αποδείξετε τι εννοείτε, διότι είναι κακοήθεια. Είναι κακοήθεια αυτό που κάνετε, αγαπητέ φίλε Γιώργο, είναι κακοήθεια. Δεν πειράζει. Ελπίζω να μην με απολύσετε. Τι να πεις, δεν έχω εδώ. Ξεφτύλα! Δεν έχω, τι να απαντήσω, δεν έχω. Ήμουνα 37 χρονών και είμαι 56! Είναι το δίκαιο όλο με το μέρος. Καταλάβατε! Μείναμε άφωνοι. Δεν τα θέλω ρε, πάρτε τα. Μα κάτσε να μας τα πείτε και στο Μέγκα. Μα κάτσε να μας τα πείτε και στο Μέγκα. Όχι, τι να πω στο Μέγκα. Όχι, δεν θέλω κύριε. Εσείς βγάλτε τις κάμερες από τα τρυπόδια. Φέρ την κάμερα. Από τα τρυπόδια βγάλτε τις κάμερες. Γαμώ την κουτάνα, γαμώ την κουτάνα. Έπρεπε να διαγραφεί ο κύριος που λέω. Πού είναι οι κάμερες? Πώς πετάει ο γαϊδάρος? Πρέπει να στο διάλο φύγω από εκεί πίσω. Γιατί ας το διάλο? Ρε δίαιμα βρε, θα σου στράψω ένα στα μούτρα σου. Τι, γιατί γελάς? Ηλίθιε. Τι από εκεί. Do you speak English? Yes, I do, of course. They are waiting for us. The πατέρας. Do you speak English? Yes, I do, of course. The πατέρας.